Θλίψη και προβληματισμό προκάλεσε ο θάνατος ενός 18χρονου παιδιού πριν από λίγα 24 ώρα στην επαρχιακή οδό Ιωαννίνων Μπάφρας, στο ύψος της γέφυρας της Εγνατίας Οδού. Το δυστύχημα έγινε όταν το αυτοκίνητο έπεσε σε τσιμεντένια κολόνα. Τραυματισμένος αλλά εκτός κινδύνου είναι και ο 19χρονος οδηγός του οχήματος. Ο διοικητής της Τροχιάς Ιωαννίνων, Γρηγόρης Καράς, μίλησε για την ανάγκη επιπλέον ενημέρωσης τόσο των νέων παιδιών όσο και των ενηλίκων, που στην κατοχή τους είναι συνήθως τα οχήματα που οδηγούν τα παιδιά. Ανησυχία προκαλεί την ίδια ώρα το γεγονός ότι σε διάφορα σημεία του λεκανοπεδίου στείνονται κόντρες είτε με αυτοκίνητα είτε με δίκυκλα. Το θέμα φαίνεται να είναι σε γνώση της Τροχιάς, που με την ομάδα 7 που έχει προσφάτως συσταθεί, διενεργεί ελέγχους για να προλάβει τα χειρότερα. Όπως εξηγεί ο κ. Καράς, την περίοδο αυτή μετά τις εξετάσεις τα παιδιά προσπαθούν να εκτονωθούν. Αυτός ο τρόπος εκτόνωσης με την ανάπτυξη μεγάλων ταχυτήτων στους δρόμους μπορεί, όπως λέει, να αποβεί μοιραίος για τη ζωή τους, καλώντας γονείς και κηδεμόνες, αλλά και τα ίδια τα παιδιά να κατανοήσουν ότι η ταχύτητα είναι επικίνδυνη και οι συνέπειες της ολέθριες. Είναι ένα φαινόμενο αυτής της εποχής, ενώ το τέλος των σχολείων σηματοδοτεί και τέτοια φαινόμενα κάθε χρόνο. Γιατί πολλοί νεαροί, τελειώνοντας το σχολείο, θέλοντας να ξεσπάσουν, να ξεδώσουν, παίρνουν ένα αυτοκίνητο, μία μηχανή και θέλουν να δείξουν τις οδικές τους ικανότητες. Οι ειδικές ομάδες αυτές που έχουν φτιαχτεί εδώ το τελευταίο καιρό, ο ΕΠΤΑ, είναι κάθε μέρα στο δρόμο και βεβαιώνουν τέτοιου είδους παραβάσεις. Και αφού μου δίνετε το βήμα, θα θέλω να κάνω μια έκκληση σε όλους όσους μας ακούνε, μικρούς και μεγάλους, γονείς, παππούδες, αλλά και μικρούς οδηγούς, ότι να είμαστε ιδιαίτερη προσεκτικοί. Το τροχαίο ατύχημα το οποίο έγινε προχθές, το θανατηφόρο τροχαίο ατύχημα, δείχνει για ακόμα μια φορά ότι η μη σωστή οδηγική συμπεριφορά οδηγεί νομοτελειακά σε ένα σοβαρό τροχαίο ατύχημα και είναι κρίμα να χάνονται ανθρώπινες ζωές και δι' μικρών ατόμων. Την ίδια ώρα αυξημένα μέτρα έχουν ληφθεί από την ελληνική αστυνομία έως και τη Δευτέρα, 24 Ιουνίου, εν ώψη του Τριημέρου του Αγίου Πνεύματος, με σκοπό την ασφαλή μετακίνηση των πολιτών και την πρόληψη και αποτροπή των τροχαίων ατυχημάτων. Όπως είπατε και εσείς, λοιπόν, και αυτό το τριήμερο όλα τα τμήματα τροχιάς και το δικό μας το τμήμα τροχιάς Ιωαννίνων είμαστε επιποδός, ενισχυόμενοι από αστυνομικούς της Διεύθυνσης Αστυνομίας Ιωαννίνων. Θα είμαστε όλο το 24ωρο σε σημεία των οδών, των εθνικών οδών και της Εγνατίας Οδού που παρουσιάζονται συνήθως προβλήματα. Για όλο το 24ωρο θα υπάρχουν ειδικές ομάδες, ο ΕΠΤΑ, οι οποίες έχουν συσταθεί τον τελευταίο καιρό για να βεβαιώνουν επικίνδυνες παραβάσεις. Και θα είμαστε παρόντες για να διευκολύνουμε τους φίλους οδηγούς, οι οποίοι είτε θέλουν να επισκεφτούν την πόλη μας, είτε αυτό το οποίο γίνεται αυτό το τριήμερο συνήθως, να έχουμε μεγάλη έξοδο και είσοδο αντίστοιχα πολλών συνδημοτών μας προς τα παράλια της Ηπείρου. Τα παράλια είναι άλλωστε αυτά τα οποία έχουν τη μεγαλύτερη κινητικότητα. Άρα φαντάζομαι εκεί θα είναι και τα περισσότερα κλιμάκια πάνω στην Εγνατία, Ιόνια. Και Εγνατία και Ιόνια. Και κάθε Κυριακή η υπηρεσία μας στο τμήμα Τροχιάς Ιωαννίνων ενισχύει το τμήμα Τροχιάς Πρέβεζας με αστυνομικούς στην Εθνική Οδό Ιγουμενίδας Πρέβεζας και στο Λούρο. Και όσοι μένουν εδώ, φαντάζομαι, επειδή αυτές τις μέρες πολλοί βγαίνουν και πίνουν, για μία ακόμη φορά έτσι, η Τροχιά έχει δείξει το δρόμο, ώστε όταν πίνουμε δεν οδηγάμε. Πολύ σωστά. Δεν είναι μόνο το αλκοόλ, είναι όλα αυτά τα οποία έχουν να κάνουν με την σωστή οδική συμπεριφορά κάθε οδηγού. Το αλκοόλ είναι ένας λόγος που τα τελευταία χρόνια μας έχει δώσει πάρα πολύ σοβαρά τροχαία εδώ πέρα στο τμήμα Τροχιάς Ιωαννίνων, όπως το επισημάνατε. Άρα θα πρέπει να το προσέξουμε. Όταν οδηγούμε, λοιπόν, δεν πίνουμε και όταν πίνουμε, δεν οδηγούμε αντίστοιχα. Η ζώνη ασφαλείας η οποία πρέπει να τηρείται, τα παιδικά καθίσματα για τους μικρούς οδηγούς, για τους μικρούς συνεπιβάτες και ό,τι αφορά τη σύνεση και γενικότερα την προσοχή κάθε οδηγού και τον σεβασμό των συνανθρώπων μας οι οποίοι κινούνται στο ίδιο οδικό δίκτυο και με εμάς, θα πρέπει να τηρείται από όλους τους οδηγούς.